τι είναι ο Άρης, αν είναι μεγάλος, αν είναι μικρός, και θα το πούν αυτοί εν έτη 2025, μετά από 110 χρόνια ιστορίας αυτού του περήφανου συλλόγου, τι είναι. Να σας πω εγώ τι είναι. Είναι τσανάκια, είναι γιουρούκια, είναι γλύφτες, είναι θρασίδιδροι, είναι θηλυκωτοί και θηλυπρεπείς μαζί. Εκτός από θηλυκωτοί. Γιατί μόνο θηλυπρεπείς μπορούν να κρατούν αυτή την προδοτική στάση απέναντι στα ιερά και όρια του συλλόγου. Ενσυνείδητα το κάνουν. Όχι τυχαία. Έχουν διαλέξει. Ο Άρης είναι τεράστιος. Εσείς είστε σκουλίκια. Ο Άρης είναι τεράστιος. Έχει 110 χρόνια τιμημένη και περήφανη ιστορία. Και δεν μπορείς εσύ ρε λαμόγιο να βγαίνεις που έχεις ζήσει τη μισή ζωή σου επενδύοντας να τρως πάνω στην πλάτη αυτού του συλλόγου, να βγαίνεις και να λες σε δημόσιο λόγο ότι ο Άρης είναι μικρή ομάδα. Είσαι τυποτέλειος, θνηπρεπής, είσαι για πάτημα στη γη. Έχετε και άποψη για τον Άρη και βγαίνετε και μιλάτε. Κρατάτε μικρόφωνο. Δεν τρέπεστε ρε. Με ποιον αμπρισμό κρατάτε μικρόφωνο ακόμη. Χιλιάδες ψέματα. Χιλιάδες αλητίες του άλλου του συλλόγου. Θέλεις να αρχίσω να τραπαρισμό. Τι έχετε κάνει και τι δεν έχετε κάνει. Και τολμάτε ακόμη και έχετε άποψη εσείς και προσπαθείτε να χειραγωγήσετε τον κόσμο. Θα πατηθείτε κάτω όλοι. Δεν θα υπάρχει κανένας σας από το αύριο αυτού του συλλόγου. Κανένας σας. Με υπογραφή καραβί μου από εδώ σας το δίνω. Σας είπα, όταν οι χιλιάδες θα πανηγυρίζουν για τη φυγή αυτού του τυφοδιώκτη, εγώ θα έχω σηκώσει ήδη τα μανίκια για να σας σβήσω από αυτή τη γη. Θα σας σβήσω όλους. Δεν θα πανηγυρίσω, δεν θα κλαιτήσω. Στο επόμενο δευτερόλεπτο μανίκια θα σηκώσω. Ο επόμενος στόχος είστε εσείς. Εσείς που βλάψατε αυτό το σύλλογο, εσείς που παίξατε παιχνίδια πάνω στην πλάτη του, εσείς που κάνατε μάγουλα και προγούλια από τη μάτσα πάνω στην αποτυχία και στο κλάμα και στο δάκρυ χιλιάδων οπαδών. Κώστα λέει ποια άλλη ομάδα τους 4, θα